υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αποτελούν την παρέα σας τη στενή ή είσαστε... Έχετε φίλους από το χώρο, ας πούμε, που τους ανοίγετε το σπίτι σας, που κάνετε παρέα μαζί τους? Βεβαίως, ναι. Ποιοι είναι οι φίλοι σας από το χώρο, έτσι, που είναι φιλαράκια και μπορεί να παίξετε ένα χαρτάκι μαζί, να φάτε όλοι μαζί, να πάτε ένα σινεμά όλοι μαζί, ένα θέατρο? Κοίταξε, ο Μάξης ο Ντελαπόρτας είναι ένας, ο Σπύρος ο Θεοδός είναι άλλος, ο Σπύρος ο Μπεμπίλας είναι άλλος, ο Κώστας ο Βουζάς είναι άλλος. Καλά, αρχηγός. Ο Πετράκης ο Παναγιώτης. Πετράκης ο Παναγιώτης. Ο Χατζικουτσέλης. Ο Πάνος, ναι. Ο Χατζικουτσέλης, ο Βασίλης ο Ζωνόρος. Αρκετοί. Η Κατσαβού που είναι μαζί με τον Κώστα. Η Αλίκη. Καινούρια φίλη. Υπάρχει κάτι που δεν έχετε πει στη Μάρθα όλα αυτά τα χρόνια και που τώρα να σας δίνετε ένα πάρα πολύ ωραίο δημόσιο βήμα να της το πείτε ενώπιον τηλεθεατών, τηλεοπτικού κοινού στο πλατό, τόσου κόσμου? Θα θέλετε? Μην κοιτάτε, κυρία Ντόρα μου. Θα θέλετε? Το έχω πει, αλλά θέλω να το ξαναπώ. Ότι την αγαπώ. Είναι η αδελφή μου. Η Μάρθα είναι η αδελφή μου. Και την ευχαριστώ, ξέρει γιατί. Τίποτα άλλο. Εντάξει, αρκεί που ξέρετε εσείς γιατί. Το Ντοράκι μου είναι ένα κορίτσι καταπληκτικό που τα αγαπάω πάρα πολύ. Είμαστε μαζί, τα έφερε έτσι η ζωή και είμαστε μαζί και αυτό που είπε αδερφή μου, και εγώ την αισθάνομαι σαν αδερφή μου, που δεν έχω και κανέναν, που δεν έχω αδέρφια εγώ, έκανα αδερφή τώρα. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό. Ναι, είναι πολύ σπουδαίο. Και ξέρεις, το να επιλέγεις την αδερφή σου είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Ναι, γιατί συνήθως στην οικογένεια δεν την επιλέγουμε και ακόμα όταν έχουμε την πολυτέλεια να την επιλέξουμε σε όποια ηλικία και να είναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Φαντάζομαι ότι αυτή η φιλία και αυτή η σχέση πια έχει περάσει από πάρα πολλά. Έχει περάσει από μεγάλο κόσκινο, βέβαια. Αυτή τη λέξη, έτσι. Μεγάλο κόσκινο. Μεγάλο κόσκινο και πλέον είναι γερή, ακλόνητη. Έχει βάσεις. Έτσι, ακριβώς. Δεν κλονίζονται. Λοιπόν, οπότε θέλω τώρα να τη στηρίξετε σε αυτή τη δοκιμασία στην οποία θα υποβληθεί η κυρία Καραγιάννη, τη δοκιμασία των αγαπημένων αυτών ερωτήσεων των καρτών. Λοιπόν, 4 ερωτήσεις, κυρία Καραγιάννη, για εσάς. Σε μία από αυτές έχετε δικαίωμα να μου πείτε «Λυπάμαι, κορίτσι μου, δεν απαντώ». Ξεκινάμε. Θελήσατε ποτέ να χαστουκίσετε γυναίκα συνάδελφό σας πάνω στα νεύρα σας σε ώρα δουλειάς? Και αν ναι, ποια ήταν αυτή? Όχι. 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 Δεν μου. Δεν σηκώθηκε το χεράκι μόνο του αυτοβούλο. Σε μένα που... Όχι. Είχε έρθει μια φορά γι' αυτό, εντάξει. Πάει μία. Άντρα. Ένα πιτσιρίκο μηχανικό που είχαμε στο θέατρο. Πιτσιρίκος 18 χρονών, τον οποίο τον είχα πάρει εγώ, τον είχα φέρει και μου είπε όχι, δεν το κάνω αυτό και τέτοια, και του έδωσε ένα χαστούκι. Αυτό θυμάμαι, το μοναδικό χαστούκι που έχω δώσει. Δεν θυμάμαι τίποτα άλλο. Πολύ ωραία. Ποιος ήταν ο καλύτερος εραστής του ελληνικού κινηματογράφου από όσα σας έχουν διηγηθεί, είτε από προσωπική σας εμπειρία? Ποιον θα χρήζαμε τόσα χρόνια μετά ως τον καλύτερο, τον πιο ερωτικό πρωταγωνιστή? Το πιο σβέλτο πριόνι το ξέρω. Το πιο σβέλτο! Τέλεια τάκα, παιδιά! Έχει γράψει ιστορία αυτό! Σας αγαπώ, κυρία Καραγιάννη, ειλικρινά. Το πιο σβέλτο πριόνι, πείτε μου, μ' άρεσε. Ο Αλεξανδράκης. Ο Αλεξανδράκης! Γεια σου, Αλέκο! Ναι. Γεια σου, Αλέκο Αλεξανδράκη, εκεί που είσαι. Το πιο σβέλτο πριόνι. Δεν φεύγει και αυτή. Πάμε στην επόμενη. Εάν η ζωή σας γινόταν ταινία, ποια νέα ηθοποιός θα θέλατε να σας υποδηθεί και ποια δεν θα θέλατε με τίποτα? Δεν θα άφηνα ποτέ να γίνει η ζωή μου ταινία. Όχι, Γιατί? Όχι. Λόγω προστασίας προσωπικών δεδομένων? Ναι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν αυτή... Και έτσι δεν το... Άκυρη. Άκυρη. Την αφήνουμε εντελώς έξω. Δεν θα κάναμε ταινία τη ζωή της Μάρθας Καραγιάννη. Έξω λοιπόν αυτή η ερώτηση. Και
επειδή συνήθως τις γυναίκες τις ρωτάνε αν έχουν συγχωρήσει ποτέ μια απιστία, εγώ θα την κάνω αλλιώς την ερώτηση και θα ρωτήσω αν έχετε εσείς απιστήσει ποτέ σε σύντροφό σας. Εγώ δεν έχω απιστήσει ποτέ στη ζωή μου. Γιατί τελείωνα. Μόλις ερωτευόμουν κάποιον, τελείωνα με τον προηγούμενο. Είχα τελειώσει. Πρώτα ανακοινώνατε λοιπόν τη λήξη. Είχα τελειώσει. Μόλις ερωτευόμουν κανέναν. Αλλά απιστία να μου κάνουν, πρόσεξε, όταν ήμουν μικρή δεν το συγχωρούσα. Μετά που μεγάλωσα, πάλι δεν το συγχωρούσα, αλλά άρχισα να το συγχωρώ, να λέω εντάξει μωρέ, τι έγινε. Γιατί ο Βασίλης... Τώρα που έφυγε τα λέμε. Έφυγε κι αυτό. Αχ, που είστε κύριε Κωνσταντίνου να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας. Έφυγε κιόλας. Έφυγατε τώρα. Ναι. Αλλά μπορούσα να του συγχωρέσω και του είχα συγχωρέσει. Γιατί δεν ήθελα να χαλάσω όλο αυτό που είχα. Γι' αυτό. Ναι, και γιατί όταν του το συγχώρεσα δεν ήμουν ερωτευμένη. Τον αγαπούσα πολύ. Αλλά είχε φύγει η καψούρα. Αλλά είχε φύγει η καψούρα τελείως. Στην καψούρα μου δεν σήκωνα... συγχωρείται η απιστία. Τίποτα. Είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Μάλιστα. Συμφωνώ απόλυτα. Κύριε Καραγιάννη, απαντήσατε και τις 4. Σε όλες, Σε όλες, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια. Πραγματικά θέλω να σας πω ότι θα μπορούσαμε να σας αφιερώσουμε και 2 και 3 και 4 εκπομπές. Η ιστορία σας μιλάει από μόνη της. Η κουβέντα μαζί σας ήταν εξαιρετικά απολαυστική και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που μας χαρίσατε ένα τέτοιο βράδυ. Και εγώ σας ευχαριστώ και είμαι θαυμάστριά σου, σε ξέρω από παιδάκι και με συγκινεί πάντοτε γιατί θυμάμαι τον πατέρα σου, τον οποίο αγαπούσα πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, η μία και μοναδική αξιοπέραστη Μάρθα Καραγιάννη ήταν σήμερα εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που είστε μαζί μας. Στο θέατρο Αμιράλ η μαμά είπε μην το ξεχνάτε. Η Μάρθα Καραγιάννη είναι εκεί Παρασκευή βράδυ, Σάββατο Κυριακή απόγευμα και σας περιμένει στο έργο του Γιώργου Βάλαρη. Έτσι, να έχουμε ένα πολύ ωραίο χειμώνα και εύχομαι να κάνετε και άλλα ταξίδια. Θεού θέλοντος και Σαμαρά επιτρέποντος. Να έχετε ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Πρώτο ο Θεός την ερχόμενη Παρασκευή Γερμανού θα ξανάρθει. Τα φιλιά μας και την αγάπη μας.